10. Επιστροφή. Οι βουλευτές ετοιμάζονται για ένα ταξίδι στην Άβυσσο. Στράτος Χιλές, Γιώργος Σοφιάνης, Θοδωρής Ψευτέλης, Παναγιώτης Καβιωτάς. Σχεδιάζουν το πώς θα πέσουν. Κανονίζουν την κάθε τους κίνηση. Προβλήματα διακρίνω, ο Σταύρος θα καθυστερεί. Όλοι απομονούν. Ξεκινάμε. Ποιος θα είναι τολμηρός? Θοδωρής Ψευτέλης. Τραβάω. Αναλαμβάνει ο Γιώργος Σοφιάνης. Και ο αργοπορημένος ο Σταύρος εδώ πέρα. Τον περιμένουν όλοι για να αρχίσουν. Σταύρο με τις χειρονομίες σου. Ξεπροβάλλει και ο Σταύρος πίσω. Νάτος, Νάτος. Τρέχει, έλα Σταύρο. Πάμε παιδιά, έτοιμοι? Ναι, ναι. Πρώτος Σοφιάνης. Κλείνει και τη μύτη Θοδωρής. Πετάει και σπαντόφλες. Ο Στράτος ο Χιλές. Είναι τα παιδιά του Μανταμάδου. 2010 επιστροφή